Είναι αληθινή και μάλιστα κινείται. Φαίνεται σαν να κινείται μόνη της, αλλά έχει οδηγό, τον κατασκευαστή της, που πάνω της μοιάζει συρρυκνωμένος. Δίπλα της αισθάνεσαι χόμπιτ. Ο κόπος κράτησε 3 χρόνια. Στην αρχή ο Γκρέγκ Ντούνχαμ δεν είχε πει τι μαγειρεύει ούτε στην οικογένειά του. Ο Γκρέγκ όμως όχι μόνο πραγματοποίησε το όνειρό του, αλλά μπήκε και στο βιβλίο ρεκόρ Guinness. Το δημιούργημά του το βάφτισε «Να κάνεις μεγάλα όνειρα». Και όταν λέμε μεγάλα, εννοούμε με 4 μέτρα ύψος, 7 μέτρα μήκος και σχεδόν 3 τόνους βάρος. Από όπου περνάει η μηχανή γίγας, όλοι μένουν με το στόμα ανοιχτό. Λάστιχα βρήκε, σταντ όμως όχι. Για να στηριχτεί το μεγαθύριο, έχει βοηθητικές που θυμίζουν λίγο αεροπλάνο. Και όποιος θέλει να το αποκτήσει θα πρέπει να διαθέτει $300.000 και τεράστια θέση πάρκινγκ. Η νέα ταινία του Clint Eastwood με πρωταγωνίστρια την Αντζελίνα